Υπάρχει ένας παράξενος μηχανισμός μέσα μας, που έχει να κάνει με το παρελθόν. Ενώ θα έπρεπε να είναι εργαλείο, τελικά δεν γίνεται εργαλείο, γίνεται παγίδα. Όσο περισσότερο προσπαθούμε να λύσουμε το παρελθόν, τόσο περισσότερο μας τραβάει πίσω. Και έχουμε ξανασκέψεις, ξανακρίσεις, ξανασενάρια, ένα φαύλο κύκλο, ξανά και ξανά και ξανά το ίδιο. Και οι Πυθαγόροι είχαν μια πάρα πολύ ωραία φράση γι' αυτό, η οποία δεν είχε κάνει με καμία ανάλυση, δεν είχε να κάνει με καμία ψυχολογία. Στην ουσία είναι μια οδηγία. Μη αναιρεῖν τα πεσόντα. Δηλαδή, να μην αναιρείς, να μην ανασηκώνεις ότι έχει πέσει. Και αυτό μπορεί να ακούγεται απλό, αλλά πάμε να το δούμε λίγο πιο βαθιά. Τα Πυθαγόρια ακούσματα τι ήταν? Οι Πυθαγόροι δεν έδιναν κανόνες, ούτε ηθικά δόγματα, ούτε εντολές. Έδιναν ακούσματα. Και τι ήταν τα ακούσματα? Τα ακούσματα ήταν φράσεις που δεν εξηγούνται, φράσεις που πρέπει να τις δουλέψεις. Και είναι φράσεις οι οποίες αφού τις δουλέψεις λειτουργούν σαν εσωτερικοί διακόπτες. Σου ανάβουν τα φωτάκια ένα-ένα. Δεν σου λένε τι να πιστέψεις, σου αλλάζουν τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνεσαι τα πράγματα. Γι' αυτό αν τα πάρεις επιφανειακά, πολλές φορές δεν βγάζουν κανένα απολύτως νόημα. Αν όμως τα κατανοήσεις βαθιά και αρχίζεις να τα εφαρμόζεις, αλλάζει ο ίδιος ο τρόπος με τον οποίο βρίσκεσαι μέσα στον κόσμο. Τα δύο πρώτα ρητά που θα δούμε είναι τα πεσόντα, μη αναιρείστε, που είπαμε πριν, και το μη γεύεστε άτα αν εκτός της τραπέζης καταπέσει. Τα πεσόντα στο πρώτο είναι από το πίπτο. Δεν σημαίνει απλώς ότι κάτι κάτω, σημαίνει κάτι που έχει ήδη συμβεί και έχει ολοκληρωθεί. Έχει πέσει, ρε παιδί μου. Το μη αναιρείστε από το ανερώ σημαίνει ξανασηκώνω, ανερώ, επαναφέρω. Δεν είναι απλώς αγγίζω κάτι, αλλά δεν επαναφέρω αυτό που έχει πέσει. Και η τράπεζα είναι το σταθερό, το τετράγωνο, το δομημένο. Η τράπεζα δεν είναι απλώς για φαγητό εδώ, είναι το ίδιο το πεδίο, το παρόν, η τάξη του παρόντος. Άρα ήδη δεν μιλάμε για υγιεινή εδώ ή για φιλανθρωπία ή κάτι, μιλάμε για χρόνο, για πράξη και για τάξη. Λέει μην προσπαθείς να επαναφέρεις κάτι που έχει ήδη ολοκληρώσει τον κύκλο του. Τι είναι τώρα τα πεσόντα στην πράξη? Τα πεσόντα δεν είναι αντικείμενα, είναι παλιές σκέψεις μας, παλιά συμπεράσματα, παλιές πληγές μας, παλιές ταυτότητες που παίζαμε. Είναι παλιά αφηγήματα που λέγαμε για τον εαυτό μας, για το ποιοι είμαστε. Είναι το ότι έχει ήδη συμβεί και όμως εσύ μπορεί να συνεχίζεις να τα ανασηκώνεις αυτά νοητικά. Και αυτό γίνεται πότε? Κάθε φορά που λες αν τότε είχε γίνει εκείνο, αν τότε είχε γίνει το άλλο, αν ήταν έτσι εγώ θα ήμουν αλλιώς, ή έτσι είμαι εγώ και αυτό από το παρελθόν προέρχεται. Πάντα αυτό μου συμβαίνει. Δεν μπορώ να... κτλ. Στην ουσία σηκώνεις κάτι που έχει πέσει ήδη και νομίζω ότι δουλεύεις πάνω στον εαυτό σου, ενώ στην πραγματικότητα ανακυκλώνεις. Το πάτωμα και το τραπέζι. Εδώ τι έχουμε πάλι με το τραπέζι που είπαμε πριν? Η τράπεζα είναι το παρόν. Έτσι, αυτό είναι το παρόν. Είναι το πεδίο της ζωντανής τάξης. Παρελθόν, μέλλον. Εδώ είμαστε όμως. Και πού συμβαίνει η πράξη? Συμβαίνει εδώ, στο τώρα. Το πάτωμα είναι ότι ό,τι έχει πέσει. Ό,τι ανήκει στο παρελθόν. Έτσι. Ότι δεν είναι πια συγχρονισμένο. Όσο ο νους είναι στραμμένος στο πάτωμα, δεν μπορεί να δει καθαρά τι υπάρχει πάνω στο τραπέζι. Αυτό δεν είναι γιατί δεν είναι έξυπνος ο άνθρωπος.
Είναι γιατί είναι απασχολημένος. Είναι απασχολημένος με το τι γίνεται εδώ πέρα και δεν κοιτάει εδώ. Και δεν λέει πέταξέ τα. Προσέξτε εδώ κάτι κρίσιμο. Δεν λέει σβήστα, κατέστρεψε, απόρριψε, ξεπέρασέ το. Σου λέει μην το ανασηκώνεις. Δηλαδή, άφησε το ρε παιδάκι μου να μείνει εκεί πέρα, μην το ενσωματώνεις συνέχεια στο παρόν. Δηλαδή, γιατί κάνεις αυτό το πράγμα συνέχεια. Μην το ξανατρέφεις στο νου σου. Δεν πολεμάς το παρελθόν. Απλώς σταματάς να το ταΐζεις. Και αυτό είναι τεράστια διαφορά. Και τι κάνει αυτή η πρώτη κίνηση. Όταν σταματήσεις να ανασηκώνεις τα πεσόντα, ηρεμεί ο νου σου. Και έχεις εξοικονόμηση ενέργειας εκεί. Η προσοχή επιστρέφει στο παρόν. Μειώνεται όλος ο εσωτερικός θόρυβος, όχι επειδή θεραπεύτηκες στην ουσία, αλλά επειδή σταμάτησες να ανακυκλώνεις. Και μόνο τότε μπορείς πραγματικά να δεις και να αρχίσεις να διακρίνεις, να καταλαβαίνεις τι πραγματικά συμβαίνει. Γιατί έχεις βρεθεί εδώ και δεν είσαι εδώ πια. Και εδώ μπορείς να αρχίσεις Εδώ είναι η επιφάνεια που δημιουργείς. Αυτό τώρα ήταν το πρώτο βήμα. Όσο όμως δεν σηκώνεις ότι έχεις πέσει, αλλά από την άλλη εξακολουθείς να είσαι δεμένος με όσα κρατάς, η ελευθερία σου παραμένει μισή. Οπότε στο επόμενο βήμα οι Πυθαγόροι θα σου πούν κάτι ακόμα πιο απαιτητικό. Strangula semper convoluta habete. Αν το πρόφερα σωστά. Να έχεις δηλαδή πάντοτε τα πράγματά σου δεμένα. Γιατί τι γίνεται εδώ. Άλλο πράγμα να μίζεις στο παρελθόν και άλλο το να μην είσαι δεμένος με το μέλλον στο παρόν. Δηλαδή υπάρχει κάτι πιο ύπουλο από το παρελθόν. Το παρελθόν τουλάχιστον έχει συμβεί. Αυτό που μας κρατάει πραγματικά δεμένους είναι όσα κουβαλάμε συνεχώς μαζί μας. Δηλαδή, πεποιθήσεις, ταυτότητες, ρόλους που παίζουμε, τα σχέδια που κάνουμε για το μέλλον. Και πάλι δεν είσαι εδώ, είσαι εδώ αυτή τη στιγμή. Πριν ήσουν εκεί και τώρα είσαι εκεί. Εδώ δεν είσαι πάλι. Δηλαδή από τη μία να μην σηκώνεις αυτά που έχουν ήδη πέσει, να μην ζεις από παλιές σκέψεις, να μην ζεις από παλιές πληγές, από συμπεράσματα που είχες βγάλει κάποτε, αυτό όλο καθαρίζει το παρελθόν. Αλλά δεν αρκεί. Γιατί μπορεί να έχεις φτάσει σε ένα σημείο να μην ανακυκλώνεις το παρελθόν, αλλά να είσαι δεμένος στο μέλλον. Και αυτό στην ουσία σου λέει το δεύτερο απόφθεγμα. Στράγγουλα, δες σφιχτά κάτι. Δες το πολύ σφιχτά. Σέμπερ σημαίνει πάντοτε. Κονβολούτα είναι όσα είναι τυλιγμένα και συσσωρευμένα. Και χαμπέτε είναι το να έχεις κάτι, να τα κρατάς. Δεν σου λέει πέτατα, δεν σου λέει απαρνήσου τον κόσμο. Λέει κράτατα. Όσα είναι εδώ, κράτα τα δεμένα για να μην σε κρατάνε αυτά. Τα κομβολούτα δεν είναι αντικείμενα. Είναι και πάλι. Είναι οι ταυτότητες που φοράς. Είναι οι ρόλοι που παίζεις. Είναι οι ιστορίες που λες για τον εαυτό σου. Είναι οι προσδοκίες που δεν τολμάς να αφήσεις. Προσδοκίες για το μέλλον. Οι σκέψεις που κουβαλάς για κάθε ενδεχόμενο. Όλα αυτά δεν είναι κακά. Αλλά πρέπει να τα βλέπεις ως σκεύη, ως εργαλεία. Και το πρόβλημα δεν είναι ότι τα έχεις. Το πρόβλημα είναι όταν έχεις απλωθεί μέσα τους. Η λέξη στράγγουλα δεν σημαίνει απλώς τακτοποίησέ τα.
σημαίνει μάζεψέ τα. Σύμπτυξέ τα. Δηλαδή, μην τα αφήσεις να διαχέονται μέσα στο νου σου. Όταν ο νους είναι γεμάτος από εκκρεμότητες, προσδοκίες, αυτό, εκείνο, διαιρείται. Είναι γεμάτος σενάρια, είναι γεμάτος από το αν συμβεί αυτό, αν συμβεί το άλλο. Και δεν είναι ελεύθερος σε εκείνη τη φάση, είναι διασκορπισμένος. Όπως ήταν διασκορπισμένος από αυτό, τώρα βρίσκεται διασκορπισμένος από αυτό. Και όλα αυτά δεν φτιάχνουν ένα συμπαγή νου. Το παρόν είναι το μοναδικό πεδίο πράξης. Ότι είναι δεμένο δεν σε τραβάει πλέον και ότι είναι απλωμένο σε διασπάει. Όταν έχεις δηλαδή τα κονβολούτα σου δεμένα, δεν τρέχεις μπρος από τον χρόνο, δεν ζεις σε σενάρια, δεν φοβάσαι να αλλάξεις, γιατί μπορείς ανά πάσα στιγμή να τα αφήσεις όλα. Αυτό είναι ελευθερία. Δεν είναι η απουσία πραγμάτων, είναι η μη προσκόλληση. Έχουμε τώρα δηλαδή το πάτωμα, έχουμε το τραπέζι, έχουμε τα διάφορα σκεύη, είτε πεσμένα είτε πάνω στο τραπέζι, και τώρα βλέπετε μια γεωμετρία. Το πάτωμα είναι το παρελθόν, όπου δεν το σηκώνεις, η τράπεζα είναι το παρόν, όπου εκεί πράττεις, και τα κονβολούτα είναι ό,τι κουβαλάς, αλλά κράτω το δεμένο, ρε παιδί μου. Ο άνθρωπος που δεν ανασύρει το πεσμένο, δεν απλώνεται με τα σκεύη του, μένει ακέραιος στο παρόν. Αυτό είναι στην ουσία η σοφροσύνη. Δεν έχει να κάνει με ηθική, έχει να κάνει με νοητική ακεραιότητα. Όταν τα κομπολούτα σου είναι δεμένα, και πάλι μειώνεται ο εσωτερικός θόρυβος. Σταματάει όλο αυτό το πράγμα του τι θα γίνει και η προσοχή σου επιστρέφει στο τώρα. Και εκεί η πράξη γίνεται καθαρή. Δεν ζεις ελαφρά επειδή δεν σε νοιάζει, ζεις ελαφρά επειδή δεν σε κρατάει τίποτα. Δεν κρατιέσαι από κάτι. Όταν λοιπόν δεν ανακυκλώνεις το παρελθόν και δεν είσαι και δεμένος με όσα κουβαλάς, αλλά τα έχεις δέσει, δεν σε έχουν δέσει αυτά, τα έχεις δέσει εσύ, τότε για πρώτη φορά ο νους μπορεί να έχει την ησυχία να αρχίσει να βλέπει δομή. Δεν βλέπει γνώμες, δεν βλέπει απόψεις, βλέπει σχέσεις. Και τότε έρχεται και το άλλο Πυθαγόριο μάθημα που μας λέει τα πάντα κατά ρυθμόν γίγνονται. Όχι γιατί ο κόσμος είναι μαθηματικός, που είναι μαθηματικός, αλλά γιατί η πραγματικότητα είναι σχέση. Ο κόσμος δεν είναι χάος, ο κόσμος είναι σχέση. Αφού λοιπόν καθαρίσεις το παρελθόν και ελαφρύνεις από όσα κουβαλάς, σημαίνει κάτι παράξενο εκεί. Ο κόσμος σταματάει να μοιάζει χαοτικός. Όχι επειδή έγινε πιο απλός, αλλά επειδή εσύ έχεις αρχίσει να βλέπεις σχέσεις. Ο αριθμός δεν είναι μια ποσότητα. Ο αριθμός είναι σχέση με τον λόγο. Είναι η ίδια η σχέση μέσα στη ροή. Είναι τάξη. Δεν μετράς πράγματα. Βλέπεις με ποιο τρόπο συνδέονται. Δεν είναι τυχαίο που ο αριθμός σχετίζεται με τη λέξη αρετή. Αρετή, αριθμός. Αριθμός, αρμόζω, συναρμόζω. Λόγος είναι σχέση, αναλογία και σύνδεση. Άρα ο αριθμός είναι ο τρόπος με τον οποίο τα όντα στέκονται σε σχέση μεταξύ τους. Όπου υπάρχει τάξη, υπάρχει και ρυθμός, και όπου υπάρχει ρυθμός υπάρχει αριθμός, και όπου υπάρχει αριθμός υπάρχει νόμος. Και εδώ δεν έχουμε να κάνουμε με τον νόμο έτσι όπως το αντιλαμβανόμαστε στις μέρες μας. Δεν είναι νόμος επιβολής, είναι νόμος συνοχής, εσωτερικός. Θυμηθείτε τα δύο πρώτα.
δεν ανσηκώνεις το πεσμένο. Δεν είσαι δεμένος με όσα κουβαλάς. Αν δεν έχουν προηγηθεί αυτά, ο αριθμός δεν είναι πλέον αριθμός. Έχει κολλήσει και έχει γίνει ιδεολογία, έχει γίνει σύμβολο, έχει γίνει πίστη χωρίς γνώση. Ο καθαρός νους όμως δεν βλέπει απόψεις, βλέπει σχέσεις. Και η σχέση είναι πάντα καθαρός αριθμός. Θυμηθείτε το βίντεο με τον κύλινδρο. Από τη μία πλευρά έχουμε κύκλο, από την άλλη πλευρά έχουμε τετράγωνο. Ο αριθμός μένει εκεί. Αυτό που αλλάζει είναι οι προβολές του. Η ουσία δεν αλλάζει. Γιατί κρατάει ενιαία την ουσία? Η σχέση μεταξύ των διαστάσεων. Εμείς χανόμαστε μέσα στις διαστάσεις, δεν βλέπουμε καν τις σχέσεις. Ο αριθμός δεν είναι εικόνα, είναι αυτό το οποίο ενώνει τις εικόνες. Γι' αυτό χωρίς αριθμό οι άνθρωποι τσακώνονται για τις οπτικές τους. Έχουμε ιδεολογίες που συγκρούονται. Η αλήθεια είναι η αλήθεια της προβολής του κυλίνδρου, που είναι τετράγωνο, οπότε έχουμε άποψη. Ο αριθμός όμως δεν παίρνει θέση σε όλο αυτό το πράγμα. Ο αριθμός δείχνει δομή. Σκεφτείτε για παράδειγμα δύο ανθρώπους. Ο ένας λέει ο κόσμος είναι σκληρός. Ο άλλος λέει ο κόσμος είναι ευκαιρία. Ποιος από τους δύο έχει δίκιο? Κανείς. Αν έχεις μείνει στην προβολή. Τι κάνει όμως ο αριθμός? Ο αριθμός θα έρθει και θα σε ρωτήσει ποια είναι η σχέση μεταξύ πράξης και συνέπειας. Ποια είναι η αναλογία ευθύνης και αποτελέσματος. Ποιο είναι το μέτρο μεταξύ της δράσης και της αντίδρασης. Και εκεί πραγματικότητα πάβει να είναι γνώμη. Στους Πυθαγόριους δηλαδή, το καλό δεν είναι μια εντολή, το κακό δεν είναι αμαρτία. Το σωστό, εκεί που βρίσκεται ο αριθμός, είναι το πού βρίσκεται η αρμονική σχέση των πάντων. Το λάθος είναι αυτό που βγαίνει εκτός σχέσης, εκτός λόγου. Η ηθική δεν είναι σύστημα αξιών. Η ηθική είναι σύστημα γεωμετρίας της πράξης. Όταν λοιπόν έχεις αρχίσει να καταλαβαίνεις ότι η πραγματικότητα είναι μια σχέση και ότι δεν είναι άποψη, τότε μπορείς να δεις κάτι άλλο. Θα πάρουμε λοιπόν τώρα το Πυθαγόριο θεώρημα, όχι για να το αποδείξουμε, αλλά για να το καταλάβουμε διαφορετικά. Το τετράγωνο της υποτείνουσας δεν είναι αριθμός έτσι όπως τον καταλαβαίνουμε σήμερα. Ένα αποτέλεσμα, ας πούμε, και κοιτάμε το αποτέλεσμα. Είναι σύνθεση. Και εκεί τι θα δούμε? Ότι τα αντίθετα δεν ακυρώνονται ποτέ, ενώνονται. Η υποτείνουσα ως σύνθεση των αντιθέτων. Τι μάθαμε στο σχολείο? Μάθαμε ότι το τετράγωνο της υποτείνουσας ισούται με το άθροισμα των τετραγώνων των δύο καθέτων πλευρών. Ωραία. Ωραία. Αυτό όμως είναι η επιφάνεια. Είναι σαν να βλέπεις, όπως είπαμε, το αποτέλεσμα χωρίς να καταλαβαίνεις τι ενώνει τι. Οι Πυθαγόροι θα τον έβραζαν τον τύπο. Δεν ενδιαφέρονταν για τον τύπο ως τύπο, ενδιαφέρονταν για τη σχέση που αποκαλύπτει. Οι δύο κάθετες πλευρές είναι ανεξάρτητες, είναι ασύμμετρες και στέκονται η μία απέναντι στην άλλη. Δείτε το ως υποκείμενο αντικείμενο ή ψυχή και σώμα ή εσωτερικό και εξωτερικό, θεωρία και πράξη. Είναι δύο διαφορετικές διαστάσεις της εμπειρίας. Αν μείνεις αυτό, έχεις ήδη διαλέξει πλευρά και ούτε που το καταλαβαίνεις.
αρχίζεις να συγκρούεσαι, αρχίζεις να ιδεολογικοποιείς. Αυτό ακριβώς κάνει ο σύγχρονος κόσμος. Το θεώρημα όμως δεν μιλάει για πλευρές. Μιλάει για τα τετράγωνα των πλευρών. Δηλαδή κάθε διάσταση αναπτύσσεται πλήρως και καμία δεν ακυρώνεται, καμία δεν μειώνεται. Οι Πυθαγόροι δεν λένε διάλεξε το ένα από το άλλο. Έχουμε ένα σύνολο. Λένε ανάπτυξε το καθένα μέχρι τέλους. Μιλάνε για σύνθεση δηλαδή. Η σύγκρουση δύο πραγμάτων, η ένωση των αντιθέτων δεν θα έρθει με καμία άρνηση του ενός του άλλου. Λύνεται με τη σύνθεση, λύνεται με την πληρότητα. Η υποτείνουσα τώρα δεν είναι κάθετη, δεν είναι προφανής, δεν είναι το σημείο σύγκρουσης, είναι το σημείο σύνδεσης. Δεν είναι απλώς ένα τρίτο στοιχείο, είναι μια νέα διάσταση που προκύπτει. Η ενότητα δεν προκύπτει από συμβιβασμό μεταξύ των δύο πλευρών, αλλά από σχέση. Αυτή είναι η Πυθαγόρηδη διαλεκτική. Και η λέξη ισούται είναι κρίσιμη, γιατί δεν λέει ότι υπερβαίνει, δεν λέει ότι καταργεί, δεν λέει αντικαθιστά, λέει ισούται. Η ενότητα δηλαδή περιέχει πλήρως όλα τα φαινόμενα. Η ουσία δεν ακυρώνει τον κόσμο. Η ουσία είναι που έρχεται και τον συνθέτει τον κόσμο. Αυτή είναι η καθαρή ελληνική σκέψη. Δεν είναι δεισμός, δεν είναι μονομέρεια. Τώρα πάμε να το δούμε ως χάρτη ύπαρξης. Αν ζεις μόνο σε μια κάθετη, χάνεις την πραγματικότητα. Αν αρνείσαι από την άλλη την μία, χάνεις τη δυνατότητα της σύνδεσης. Αν αναπτύξεις και τις δύο, εμφανίζεται υποτείνουσα. Η αλήθεια δεν βρίσκεται στις πλευρές. Βρίσκεται στις σχέσεις τους, στην αναλογία, στον αριθμό. Γι' αυτό προηγείται το πάντα κατά αριθμόν γίνονται. Αν λοιπόν καθάρισες το παρελθόν, αν έδεσες όσα κουβαλάς στο παρόν και αν έχεις αρχίσει να βλέπεις τη δομή των σχέσεων, τότε κάτι αλλάζει, γιατί εκεί δεν χρειάζεται πλέον να διαλέγεις πλευρά, δεν χρειάζεται να αποδείξεις κάτι, δεν χρειάζεται να συγκρούεσαι. Εκεί έχεις αρχίσει να βλέπεις. Και όταν αρχίσεις να βλέπεις, η πράξη γίνεται πάρα πολύ απλή. Και η αλήθεια, όταν είναι αλήθεια, έρχεται και δεν φωνάζει. Κρακ, έρχεται και στέκεται. Στο Πυθαγόριο δέντρο, κάθε τετράγωνο γεννάει ένα νέο ορθογώνιο τρίγωνο. Και αυτό με τη σειρά του δύο νέα τετράγωνα. Είναι η απόλυτη οπτικοποίηση του τα πάντα κατά αριθμόν γίγνονται. Αυτό που βλέπουμε εδώ δεν είναι ένα απλό σχήμα, είναι η κίνηση της ίδιας ζωής. Τα φράκταλ υπάρχουν παντού γύρω μας. Τα φράκταλ δουλεύουν και μέσα στο κεφάλι μας. Η σύναψη, συν και άπτο, συν και ανάβω δηλαδή, ανάβει ένα νέο τετράγωνο. Το F και το φίο που σημαίνει βλασταίνω, αναπτύσσομαι, σημαίνει ότι η ευφυΐα δεν είναι η ικανότητα να λύνεις προβλήματα, είναι η δύναμη να αναπτύσσεσαι σύμφωνα με το λόγο, να εκφύεσαι σωστά από μία ρίζα που είναι εκεί που πρέπει να είναι. Κάθε κλαδί, κάθε νέα διακλάδωση είναι και ένα νέο Πυθαγόριο θεώρημα. Μία διαρκή σύνθεση των αντιθέτων, όπου τίποτα δεν χάνεται και τίποτα δεν επαναλαμβάνεται άσκοπα. Τα πάντα κατά αριθμόν γίνονται. Όσο ο νους καθαρίζει από τα πεσόντα, τόσο ο εσωτερικός αριθμός αρχίζει και απλώνεται. Και το δέντρο δεν προσπαθεί ποτέ να γίνει μεγάλο, απλώς ακολουθεί τη σχέση. Αν μείνουμε λοιπόν στο τραπέζι του παρόντος,
και κρατήσουμε τα σκεύη μας δεμένα, τότε εκεί είναι που αφήνουμε την ευφυΐα μας να ανθίσει γεωμετρικά. Αυτή είναι η Πυθαγόρια σιωπή.